Γεια σας, είμαι ο Άκης και κάνω αυτό το βίντεο για να αναδείξω το κανάλι ενός φίλου μου, του Νικόλα Παναούση. Λοιπόν, είναι το πρώτο μου βιντεάκι όσον αφορά live και ήθελα να πω πως εντάξει, σιγά σιγά θα προσπαθήσω να ανεβάσω και άλλα βιντεάκια για να μάθετε καλύτερα, και όποιος θέλει επίσης μπορεί να με κάνει φίλο στο Facebook, να δείτε το κιόλας, να είμαι ομορφάντρας, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, πέρα από αυτό, και στο Steam μπορείτε να με κάνετε στο όνομα αυτό για να το δείτε καλύτερα. Αυτό εδώ. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Νικόλας έχει πέρασει 2 μόνο βιντεάκια και έχει κάνει τόσες προβολές. Εγώ αυτό δεν τον έχω κάνει. Πραγματικά λέω την αλήθεια, δεν το έχω κάνει εγώ αυτό. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το Harlem Shake του. Λοιπόν, αν σας αρέσει σε αυτό το βίντεο, πάρτε αυτό το link που βλέπετε, γράψτε το ή γράψτε πολύ απλά το κανάλι του και δέστε το. Τώρα πάμε στο δεύτερο βίντεο. Επίσης, να γράψετε, ξέρω εγώ, κάνα σχόλιο, να του κάνετε like αν σας αρέσει ή dislike. Εγώ όμως θα σας έλεγα να κάνετε like. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο. Δεν μπορεί να πάει
Και αυτό ήταν το βιντεάκι του φίλου μου. Λοιπόν, τώρα πώς έχει. Τελειώνει το βιντεάκι και δεν μπορώ να μου δώσουν περισσότερο χρόνο γι' αυτό. Θέλω να... αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, είπαμε, κάντε με φίλο στο Facebook ή στο Steam αν έχετε. Ψάξτε με στο Twitter, νομίζω έχω ακόμα. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό, μιλήστε μου για εφέ, για παιχνίδια, θέλετε, ό,τι θέμα σας κατεβεί. Τσόντες να μην είναι. Αλλά από εκεί και πέρα όλα. Στο κανάλι μου θα προσπαθήσω να βγάζω όσο μπορώ τραγούδια. Ετοιμάζουμε ένα μίξ τώρα, δεν ξέρω πότε θα το εμφανίσουμε. Τραγούδια είπα, παιχνίδια, funny videos, ελληνικά βέβαια. Ξέρω, μπορεί να κάνουμε κανένα Harlem Shake, αλλά το πιο σίγουρο είναι ότι θα κάνουμε funny videos με την ομάδα μου. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η ομάδα μας στο Facebook, ομάδα, όχι στο προφίλ μου, η οποία είναι Νάτι. Δεν ξέρω αν σας αρέσει funny videos Greek, έτσι θα το γράψετε. Άμα το γράψετε αλλιώς δεν το παίρνει. Ωραία. Τώρα θα σας ζητήσω μία χάρη τελευταία και μετά θα πούμε αντίο. Δείτε λίγο αυτό το βίντεο μου. Δείτε το λίγο. Λοιπόν, αν καταλάβετε τι λέει, ζητάμε διαχειριστή για το κανάλι. Αλλά λόγω οικονομικών προβλημάτων, αλλά είναι και πιο ωραίο να είμαστε περισσότεροι στην ομάδα, στο κανάλι. Εγώ είμαι τώρα ο καναλάρχης, ωραία, από του καναλιού και ενός αλουνού, το οποίο θα σας το δείξω τώρα, ένα λεπτό. Να το, αυτό εδώ, χωρίς το channel στο τέλος, ο Video Vendettas είναι, έχει παιχνίδια, αλλά έχουμε να ασχοληθώ πολύ καιρό με αυτό. Αν δω ότι κάνετε κάτι, κάνετε καμιά κίνηση μπροστά και ανεβάζετε τις προβέλες σε αυτό το κανάλι, θα περνάω και άλλα βιντεάκια. Τώρα προς το παρόν θα αφοσιωθώ στο funny videos του Greek και αυτό. Επίσης, το επόμενό μας βιντεάκι μάλλον θα είναι παιχνίδι και είναι το ονομαζόμενο παιχνίδι Minecraft, το οποίο δεν νομίζω ότι ποιος δεν το ξέρει. Είναι το πιο διάσημο, από τα πιο διάσημα παιχνίδια. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό, καλή τύχη και καλή συνέχεια.